Το ιστορικό της μητρότητας της γυναίκας μπορεί να προβλέψει τον ατομικό κίνδυνο εκδήλωσης νόσου Αλτσχάιμερ, σύμφωνα με νέα μελέτη που δημοσιεύεται στο επιστημονικό έντυπο Neurology. Επιστημονική ομάδα του Εθνικού Ινστιτούτου για την Άνοια της Νότιας Κορέας, με επικεφαλής τον Dr. Kigwon Kim, εξέτασε στοιχεία από δύο μελέτες που είχαν γίνει, η μια στη χώρα του και η άλλη στην Ελλάδα, με έμφαση στο ιστορικό κοιήσεων και την απαρχή της νόσου Αλτσχάιμερ σε σχεδόν 3.550 ηλικιωμένες γυναίκες. Παρατηρήσαμε ότι οι γυναίκες που είχαν γεννήσει 5 ή περισσότερα παιδιά είχαν πάνω από 70% πιθανότητες να εκδηλώσουν νόσο Αλτσχάιμερ, συγκριτικά με γυναίκες που είχαν γεννήσει λιγότερα παιδιά, εξηγεί ο Dr. Kim. Αν και ο συσχετισμός δεν είναι καινούριος, οι ερευνητές εντυπωσιάστηκαν από ένα επιπλέον στοιχείο, ότι μια ατελής κοίηση μείωνε κατά 50% τον κίνδυνο νόσου Αλτσχάιμερ, συγκριτικά με τις γυναίκες που δεν είχαν ποτέ αποβάλει ή είχαν υποβληθεί σε ιατρικώς υποβοηθούμενη διακοπή κοίησης. Συγκεκριμένα, οι συμμετέχουσες και στις δύο μελέτες ήταν 71 ετών και είχαν γεννήσει για πρώτη φορά πριν 46 χρόνια. Καμιά δεν είχαν υποβληθεί σε θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης ή σε ιστερεκτομή ή εκτομή των οθικών τους. Η γνωστική αξιολόγηση τους έδειξε ότι 118 γυναίκες είχαν νόσο Αλτσχάιμερ, ενώ σχεδόν 900 είχαν ήπια γνωστική εξασθένηση. Μετά τη σύγκριση του ιστορικού κοιήσεων έναντι του γνωστικού ιστορικού, οι ερευνητές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο κίνδυνος νόσου Αλτσχάιμερ ήταν 68% μεγαλύτερος στις γυναίκες με 5 ή περισσότερα παιδιά. Από τις 2.571 γυναίκες που είχαν αποκτήσει λιγότερα από 5 παιδιά, μόλις 53, λιγότερο δηλαδή από το 2%, εκδήλωσαν νόσο Αλτσχάιμερ, συγκριτικά με 59 από τις 716, 8%, που είχαν γεννήσει 5 ή και περισσότερα παιδιά. Ο κίνδυνος νόσου Αλτσχάιμερ ήταν σημαντικά χαμηλότερος, όπως προαναφέρθηκε, στις γυναίκες που είχαν ιστορικό αποβολής ή ιατρικώς υποβοηθούμενης διακοπής κοίησης. Ενώ 71 από τις σχεδόν 1.200 γυναίκες, 6%, χωρίς ατελή κοίηση είχαν εκδηλώσει νόσο Αλτσχάιμερ, το ποσοστό έπεφτε στο 2%, 47 από τις σχεδόν 2.400, σε αυτές με ατελή κοίηση. Αν και η μελέτη δεν εδραιώνει άμεση αιτιολογική σχέση, ο Dr. Kim πιστεύει ότι οι διακυμάνσεις στα ιστρογόνα κατά την κοίηση παίζουν κάποιο ρόλο στον συσχετισμό. Τα ιστρογόνα, σύμφωνα με τον ίδιο, διπλασιάζονται έως την 8η εβδομάδα της κοίησης και τελικά φτάνουν σε επίπεδα έως και 40 φορές υψηλότερα, συγκριτικά με πριν την εγκυμοσύνη. Μετά τον τοκετό μειώνονται απότομα. Προηγούμενες μελέτες έχουν δείξει ότι τα υψηλότερα επίπεδα ιστρογόνων μπορεί να προσφέρουν κάποιους είδους άμυνα έναντι της συσσόρευσης πλακών β-αμυλοειδούς στον εγκέφαλο, το χαρακτηριστικό έβριμα στους εγκεφάλους των πασχόντων από νόσο Αλτσχάιμερ.